ανέβαζα για παράδειγμα μια πολύ έτσι, τρυφερή φωτογραφία με το χριστουγεννιάτικο δέντρο και ένα μπιμπερό δίπλα και ήταν καταιγισμός σχολείων και μηνυμάτων ότι άσε το μπιμπερό και θύλασε το παιδί σου. Και ναι, μπορεί να φέρει πάρα πολύ μεγάλη δυσφορία σε μια μαμά που δεν καταφέρει να θυλάσει, που για να εγκατασταθεί ο θυλασμός από μόνος του είναι μια δύσκολη και επώδυνη διαδικασία. Είχα μονίμως την ενοχή, μήπως να προσπαθήσω πάλι σήμερα να τον βάλω στο στήθος. Κάποιοι σε απομακρύνουν όταν γίνεσαι μαμά. Το βίωσες εσύ αυτό? Ναι, υπήρχαν άνθρωποι που δεν το περίμενα κιόλας. Με ρωτάει ο κόσμος πώς είσαι, τι κάνεις. Αυτολογοκρίνομαι σε δευτερόλεπτα. Ότι τώρα, αν θέλω να είμαι ειλικρινής, πρέπει να τους πω ότι είμαι χαρούμενη, αλλά έχω και πολλές δυσκολίες. Θυμάμαι να βγάζω γάλα και να κλαίω. Πονούσα κιόλας. Δηλαδή, ο πόνος μου δημιουργούσε θλίψη. Φαντάζομαι συμβαίνει σε πολύ κόσμο ο πόνος να φέρνει θλίψη. Είναι φυσιολογικά, είναι αυτά τα ήπια καταθλιπτικά συμπτώματα. Ένα 10 με 20% απασχολεί έτσι αυτή την κατάσταση των γυναικών με τα γεννητικά. Ψάχνουμε να αναζητήσουμε βοήθεια όταν επιμένουν αυτά τα συμπτώματα και έτσι